Πολύ. Καλησπέρα σε όλους λοιπόν. Ξανά. Ε, Είμαστε στο τελευταίο σεμινάριο, στο τελευταίο webinar του προγράμματος για τη γεωργία του άνθρακα. Ε, Εγώ είμαι η Αναστασία Ζαφυροπούλου. Θα ξεκινήσουμε μια σύντομη παρουσίαση του προγράμματος. Το ευρωπαϊκό έργο λοιπόν Carbon Farming έχει ξεκινήσει από τον Οκτώβριο του 2023, έχει διάρκεια 2 χρόνια, οπότε σιγά σιγά οδεύει προς το τέλος του. Είναι ένα έργο Εράσμους με συντονιστή τον οργανισμό Νέα Γεωργία Νέα Γενιά και συμμετέχοντες οργανισμούς άλλους 5, 2 από την Ελλάδα, την Ακαδημία Επιχειρηματικότητας και το Ερευνητικό Κέντρο Θεόφραστος από τη Μυτιλήνη, τον οργανισμό Centoform από την Ιταλία και 2 οργανισμούς, έναν από την Ισπανία και την Πορτογαλία, το Αγκρόμπιο και την Εκοβάλια, που έχουν να κάνουν με τα βιολογικά και αγροτικά προϊόντα. Στόχος του έργου Carbon Farming είναι να δημιουργηθεί ένα δίκτυο κόμβων ευαισθητοποίησης σχετικά με τη γεωργία του άνθρακα στις 4 χώρες που συμμετέχουν και ουσιαστικά να διαδοθεί το μήνυμα της ενίσχυσης των δεξιοτήτων των πολιτών αλλά και των γεωργών για να μπορέσουν να αξιοποιήσουν διάφορες σύγχρονες πολιτικές που θεσπίζονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσουν να αξιοποιήσουν καλύτερα τις καλλιέργειές τους, όσοι έχουν και όσοι θέλουν να ενταχθούν. Σε αυτό το πλαίσιο, το έργο αυτό έχει ως ομάδες στόχους νέους ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τις βιολογικές καλλιέργειες, νέους αγρότες που είτε θέλουν να μετατρέψουν τις συμβατικές τους καλλιέργειες σε βιολογικές, είτε αγρότες που θέλουν να μεταδώσουν ουσιαστικά αυτή τη γνώση. Γι' αυτό και στα προηγούμενα σεμινάρια, δεν ξέρω πόσοι από εσάς ήσασταν, είχαμε την ευκαιρία να έχουμε μαζί μας έμπειρους αγρότες που δοκιμάζουν διάφορες από τις τεχνικές αξιοποίηση ουσιαστικά της γεωργίας του άνθρακα. Και τέλος, σαν ομάδα στόχος είναι και διάφοροι εθνικοί, περιφερειακοί και τοπικοί φορείς που μπορεί να ενδιαφέρονται να συμπεριλάβουν ουσιαστικά τα αποτελέσματα της έρευνας που γίνεται μέσω του προγράμματος αυτού για την χάραξη νέων πολιτικών όσον αφορά τη γεωργία του άνθρακα. Το έργο αυτό λοιπόν που έχει ξεκινήσει από τον Οκτώβρη έχει ήδη αναπτύξει σαν παραδοτέο ένα έγγραφο που περιγράφει τις διάφορες πρωτοβουλίες που υλοποιούν οι εταίροι μας όλο αυτό το διάστημα, όπως για παράδειγμα τα webinars που κάνουμε εμείς. Στις σελίδες του έργου που θα μοιραστώ μετά το τέλος του webinar μαζί σας, θα δείτε ότι έχουμε ανεβάσει και κάποια podcast, έχει γίνει μια μικρή έρευνα. Θα μπορείτε να δείτε από εκεί τις πρωτοβουλίες που έχουν γίνει και στις υπόλοιπες χώρες, πόσοι άνθρωποι συμμετείχαν και πώς πήγε εκεί πέρα. Έχουμε ήδη ετοιμάσει το website του έργου και την εκπαιδευτική του πλατφόρμα, την οποία θα σας στείλω μετά, όπου μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για το έργο. Και μετά το τέλος των πρωτοβουλειών για ευαισθητοποίηση που κάνουμε αυτό το διάστημα, θα συνδημιουργήσουμε ένα σύντομο δελτίο πολιτικής με διάφορες συστάσεις σχετικές με την αξιοποίηση των τεχνικών γεωργίας του άνθρακα, για να μπορέσουμε να το προωθήσουμε και να συμπεριληφθεί ενδεχομένως σε κάποια μελλοντική ατζέντα. Δώστε μου ένα λεπτάκι να πάω στο επόμενο. Εδώ έχουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και διάφορες σελίδες για το πρόγραμμα. Θα σας τα στείλω όλα αυτά στο τέλος. Διάφορους χρήσιμους συνδέσμους, τα οποία θα τα μοιραστώ στο τέλος. Αυτή ήταν η δική μου παρουσίαση, θα σταματήσω τώρα εδώ. Ε, Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Δίνω το λόγο στον κύριο Ανδρέα Στεφανίδη που θα μας μιλήσει για τη σύνδεση της επιχειρηματικότητας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αναστασία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλες και όλες που ήρθατε σήμερα μαζί μας στο τελευταίο webinar για αυτό το πρόγραμμα το Carbon Farming που σας παρουσίασε η Αναστασία. Εγώ ονομάζομαι Ανδρέας Στεφανίδης και εκπροσωπώ το μη κυβερνητικό οργανισμό Ακαδημία Επιχειρηματικότητας και θα σας πω λίγα λόγια για την επιχειρηματικότητα στον αγροδιατροφικό τομέα και πώς μπαίνουμε και εμείς στο κομμάτι της γεωργίας του άνθρακα που δεν έχουμε άμεση σχέση και είναι καλό για όσους από εσάς έχετε σχέση με την Ήπεθρο, εσείς οι οικογένειές σας, οι γνωστές σας ή τα δίκτυά σας, να αγκαλιάσετε τέτοιες πρωτοβουλίες. Μισό λεπτό να κάνω και εγώ τώρα share την οθόνη μου. Φαίνεται ή όχι?
Φαίνεται μια χαρά. Μισό λεπτάκι. Πάρα πολύ ωραία. Η γεωργία του άνθρακα, λοιπόν. Πώς η γεωργία του άνθρακα συναντά την επιχειρηματικότητα και ποιες ευκαιρίες προκύπτουν. Πρώτα απ' όλα, μέσα από την γεωργία του άνθρακα, κάποιοι από εσάς το ξέρετε πολύ καλύτερα από εμάς, δημιουργεί νέες αγορές, όπως τα carbon credits, δηλαδή αρχίζουν και συζητάνε σε ευρωπαϊκό επίπεδο να φτιαχτούν τα χρηματιστήρια των ρήπων για να προστατεύσουμε ουσιαστικά τον πλανήτη. Άρα, όσοι από τους αγρότες, τους γεωργούς, από τους επαγγελματίες παραγωγούς τροφής ουσιαστικά, βοηθάνε τη δέσμευση του διοξιδίου του άνθρακα, θα έχουν σε αυτό το χρηματιστήριο ρήπων carbon credits. Με αυτόν τον τρόπο, όσες εταιρείες ή οργανισμοί μολύνουν την ατμόσφαιρα, θα μπορούν σε αυτό το χρηματιστήριο να αγοράζουν τα carbon credits και από τους επαγγελματίες της αγροδιατροφής και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά να μικραίνει το penalty τους, η επιβάρυνση που έχουν με το διοξίδιο του άνθρακα στον πλανήτη. Και έτσι λοιπόν και έχουμε και την πράσινη πιστοποίηση των προϊόντων, άρα σιγά σιγά όλος ο κλάδος της αγροδιατροφής πρέπει να στρέφεται σε πιο πράσινες πρακτικές φιλικές προς το περιβάλλον. Ενισχύει την καινοτομία στον αγροτικό τομέα μέσω ψηφιακών εργαλείων και τεχνολογιών. Σίγουρα θα έχετε ακούσει όσοι ασχολείστε με το χώρο για όλες αυτές τις καινούργιες εταιρείες με τη γεωργία ακριβίας και πολλές άλλες που βοηθάνε πάρα πολύ στο θέμα της αγροδιατροφής, να μην γίνεται δηλαδή όπως τα παλιά τα χρόνια, να έχουμε πολύ συγκεκριμένο τρόπο που θα ρίξουμε τα λιπάσματα, με πολύ συγκεκριμένο τρόπο να ανιχνεύσουμε που θα ποτίσουμε, ιδίως τα τελευταία χρόνια που η λειψιδρία αρχίζει και γίνεται πιο έντονη. Άρα παρέχει ευκαιρίες για κοινωνικές επιχειρήσεις και τοπική ανάπτυξη, γιατί αυτό δεν μπορεί να γίνει αυτή η μετάβαση μόνο από τους επαγγελματίες αγρότες, αλλά πρέπει γενικά όλες οι τοπικές κοινωνίες να βοηθήσουν και αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο το στοίχημα. Από τα λόγια στην πράξη έχουμε μεγάλη απόσταση. Υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία, όχι όσα θα περιμέναμε. Ένα από αυτά που θα σας το παρουσιάσω μετά από αυτή την παρουσίαση είναι το Εράσμου για νέους επιχειρηματίες που μπορεί να βοηθήσει και νέους ή υφιστάμενους αγρότες. Και τέλος, ευνοεί τη μετάβαση σε βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα που συνδυάζουν οικονομικό αλλά ταυτόχρονα και περιβαλλοντικό όφελος. Δεν μπορούμε λοιπόν να μιλάμε για μοντέλα οικονομικά τα οποία μας ενδιαφέρει μόνο η μεγιστοποίηση των κερδών, χωρίς να προστατεύουμε ταυτόχρονα το περιβάλλον και παράλληλα το κοινωνικό σύνολο. Ένα πρώτο έργο που είχαμε τρέξει τη χρονιά με την πανδημία, που είχε σχέση ουσιαστικά με τις καινούργιες πρακτικές, ήταν το Startup Bio, που ήταν στο τομέα της πράσινης επιχειρηματικότητας για βιολογικά προϊόντα. Το Startup Bio δηλαδή στήριξε και διευκόλυνε και μέσω καινοτόμων διαδικασιών για τη μετάβαση των αγροτικών επιχειρήσεων από την παραδοσιακή στην οργανική γεωργία. Είχαμε ένα βασικό μάθημα στη βιολογική γεωργία και ένα προχωρημένο πάλι στην βιολογική γεωργία. Κάποιες χώρες όπως ας πούμε η Γαλλία είναι πολύ ανεπτυγμένες στα βιολογικά προϊόντα, ενώ χώρες όπως ας πούμε η Ελλάδα είναι υπολείπονται. Υπάρχουν βέβαια κάποια λαμπρά παραδείγματα, αλλά θα θέλαμε αυτό όσο γίνεται να επεκταθεί και να μεγαλώσει. Και σύντομα αυτό το εκπαιδευτικό υλικό του Startup Bio θα είναι διαθέσιμο και στην εκπαιδευτική πλατφόρμα της Ακαδημίας, διότι το έργο αυτό έχει ολοκληρωθεί και δεν έχουμε κανένα λόγο να μην μοιράσουμε το εκπαιδευτικό υλικό σε όσους και όσες είναι ενδιαφέρονται. Δύο επόμενα έργα, πολύ συνοπτικά και αυτά έχουν κλείσει. Το ένα είναι το BECPA, που προσπάθησε να ενδυναμώσει την εμπλοκή των νέων της περιφέρειας σε δράσεις αγροτικής επιχειρηματικότητας που περιλαμβάνουν τη μετατροπή των βιολογικών αποβλήτων σε πολύτιμα βιοπροϊόντα μέσω καινοτόμων επιχειρηματικών μοντέλων κυκλικής οικονομίας. Άρα την κυκλική οικονομία είμαι σίγουρος την ακούτε και σε άλλες δραστηριότητες της οικονομίας, πόσο σημαντική λοιπόν είναι και στην αγροτική ανάπτυξη. Επίσης ένα άλλο έργο, πολύ καινοτόμο σε ευρωπαϊκό επίπεδο, μας έβαλε και πήγαμε σε Μεξικό και σε Ινδία, γιατί ήταν σχετικό με εκπαίδευση συγκεκριμένα γυναικών εργαζομένων στον τομέα της νεολαίας, με βασικές ικανότητες και πρακτικές να προωθούν το επιχειρηματικό πνεύμα μέσα στην πράσινη οικονομία, αλλά τα περισσότερα από τις ιδέες τους ήταν πάνω στον αγροδιατροφικό τομέα. Και ήταν το έργο Green και βοηθούσε τις καλές πρακτικές να βγουν και εκτός Ευρώπης, βέβαια να έρθουν και καλές πρακτικές από άλλες χώρες Λατινικής Αμερικής και Ασίας προς την Ευρώπη, όπου και αν υπάρχουν. Τώρα
ένα έργο που εδώ και ένα χρόνο πλέον αναπτύσσουμε και είναι προτεραιότητα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι αυτό που βλέπετε τώρα στην Αθώνη, το ευρωπαϊκό πρόγραμμα που προωθεί τη συμμετοχική διακυβέρνηση και συνεργασία μεταξύ πολιτών, τοπικών αρχών, επιχειρήσεων και άλλων φορέων στον αγροτικό τομέα για υγιή εδάφη. Είναι προτεραιότητα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής λόγω της κλιματικής αλλαγής να ενισχυθούν όλες οι χώρες της Νότιας Ευρώπης και της Μεσογείου, γιατί τα εδάφη ξεραίνονται, οι παλιές πρακτικές αγροτικής ανάπτυξης ξεραίνουν ουσιαστικά τα εδάφη και γίνονται μη παραγωγικά, εκτός βέβαια και των συνεπειών της λειψιδρίας, όλα αυτά τα πράγματα τα εντείνουν. Άρα στόχος του έργου είναι να ενισχύσει τη συμμετοχή των τοπικών κοινοτήτων στη λήψη αποφάσεων που αφορούν τη γεωργία και το περιβάλλον, γιατί δεν αλλάζουν έτσι εύκολα οι νοοτροπίες πολλών δεκαετιών, να βελτιώσει τη διαφάνεια, τη λογοδοσία και την ανταλλαγή γνώσεων ανάμεσα σε όλους τους εμπλεκόμενους, προώθηση πρακτικών αναγεννητικής γεωργίας μέσω συνεργασιών, αυτά που κάναν δηλαδή οι παππούδες μας τώρα πλέον ξανάρχονται στο προσκήνιο για να προστατεύσουμε το χώμα, και ανάδειξη και αξιοποίηση τοπικών πόρων και γνώσεων. Και αυτό είναι ένα σχήμα πώς όλη αυτή η σύζευξη δεν εξαρτάται δηλαδή μόνο με τους αγρότες που θα πάνε στα χωράφια τους, αλλά με όλους τα ζωντανά εργαστήρια, όπως τα ονομάζει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που περιβάλλουν τις τοπικές κοινωνίες. Ένα από αυτά, στο έργο αυτό, βρίσκεται στην περιοχή της Βόρειας Κινουρίας, είναι η περιοχή της Θηρέας, ένα καινοτόμο εργαστήριο πεδίου που λειτουργεί στην περιοχή της Θηρέας με στόχο την προώθηση της αναγεννητικής γεωργίας και της βιώσιμης τοπικής ανάπτυξης. Στόχος είναι να ενισχύσει την ανθεκτικότητα της τοπικής αγροτικής κοινότητας μέσω βιώσιμων πρακτικών, να προωθήσει πειραματικές δράσεις που αυξάνουν τη δέσμευση άνθρακα στο έδαφος, να υποστηρίξει τη συνεργασία μεταξύ αγροτών, ερευνητών, τοπικών φορέων και πολιτών, να υλοποιήσει πρακτικές εφαρμογών στο χωράφι με χρήση βιώσιμων μεθόδων, όπως κομποστοποίηση, βολτίωση του εδάφους, οργανικό χώμα, να βάζουν ανάμεσα στους ελαιώνες αρωματικά φυτά ή και άλλες καλλιέργειες που βοηθούν στην αναγέννηση και στον εμπλουτισμό του οργανικού χώματος, και προώθηση της βιοποικιλότητας με λύσια, για παράδειγμα, μέσα στα χωράφια, και της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας. Αυτά ξεκίνησαν τα εργαστήρια από τον Ιανουάριο και την προηγούμενη Κυριακή ολοκληρώθηκε το τελευταίο, γιατί σε αυτή την περιοχή τώρα, με τη συμμετοχή όλων των εμπλεκόμενων φορέων και κυρίως του Αγροτικού Ελαιολογικού Συνεταιρισμού Κάτω Δολιανών, μέσα από τα προβλήματά τους και τις ανάγκες του, αρχίζει και διαμορφώνεται πώς η περιοχή εκεί μπορεί να αποκτήσει κάποιο πλεονέκτημα, χρησιμοποιώντας πάντα τις πρακτικές των υγιών εδαφών που μας λένε από άλλες χώρες της Ευρώπης και κυρίως Ισπανία και Γαλλία, που είναι εταίροι στο έργο. Βέβαια εδώ έχουμε μια μεγάλη πρόκληση που είναι πια ότι η Ελλάδα είναι δυστυχώς νομίζω η τελευταία χώρα στην Ευρώπη από τη μεταφορά της γνώσης από τα πανεπιστήμια σε θέματα της αγροτετροφής στον αγροτικό πληθυσμό, στους αγρότες. Και αυτό κάτι σημαίνει. Εκεί λοιπόν είναι πολύ δύσκολο αυτό να περάσει, δηλαδή να κατεβάσουμε τη γνώση από τα πανεπιστήμια και να την πάμε στους αγρότες. Και αυτό που προτείνουμε, και όσοι και εσείς έχετε δίκτυα στον αγροτικό τομέα, παρακαλώ βοηθήστε, είναι ότι δεν μπορεί να γίνει τόσο εύκολα αν δεν γίνει από τους ίδιους τους αγρότες. Τι εννοούμε με αυτό? Αν ένας Ισπανός ή ένας Γάλλος αγρότης ή και ένας Έλληνας κάνει μια καλή πρακτική βιολογικής γεωργίας ή οργανικού χώματος, να πάει από 1 έως 6 μήνες δίπλα σε έναν άλλο επιχειρηματία στην Ευρώπη, και σε αυτό έχουμε και προωθούμε πολύ το πρόγραμμα Εράσμου για νέες επιχειρηματίες. Μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, 25 Ιουνίου θα κάνουμε και ένα αντίστοιχο webinar μόνο για το κλάδο της αγροδιατροφής, που υποστηρίζει νέους επιχειρηματίες να αποκτήσουν διεθνή εμπειρία και να συνεργάζονται με έμπειρους επιχειρηματίες σε άλλες χώρες. Αυτός ο στόχος του προγράμματος δίνει ανταλλαγή γνώσεων και δεξιοτήτων σε πραγματικές συνθήκες. Άρα, αντί να περιμένουμε τους καθηγητές να πούν στους αγρότες τι θα κάνουμε, βλέπουμε αγρότες που ήδη το έχουν κάνει σε άλλες χώρες, Ισπανοί, Γάλλοι, Ιταλοί και ούτω καθεξής, να έρχονται και να συνεργάζονται 1-2 μήνες με τους δικούς μας αγρότες, και έτσι από τη θεωρία να πάμε στην πράξη. Νέοι αγρότες και επιχειρηματίες μπορούν να μάθουν πρακτικές carbon farming, γεωργία άνθρακα, και να τις εφαρμόσουν στις επιχειρήσεις τους.
υποστήριξη στη δημιουργία βιώσιμων καινοτόμων επιχειρηματικών μοντέλων, γιατί από εκεί μέσα μπορούν να βγουν και πολύ μεγάλες συνεργασίες στον τομέα της αγροτικής οικονομίας και ευκαιρίες δικτύωσης με Ευρωπαίους φορείς και εταιρείες που δραστηριοποιούνται στη βιώσιμη γεωργία. Για παράδειγμα, πριν 2 εβδομάδες που ήμασταν στη Γαλλία, καθόμασταν και λέγαμε πόσο πουλάνε οι δικοί μας αγρότες το ελαιόλαδο στην αγορά, πόσο το πληρώνουν αντίστοιχα οι Γάλλοι, και υπάρχουν μεγάλες ευκαιρίες να μπει το λάδι όχι στο τενεκέ αλλά στο μπουκάλι σε μορφή συνεταιρισμού, γιατί ο καθένας μόνος του δεν μπορεί να μπει σε αυτή τη διαδικασία, ούτε αντίστοιχα ποσότητες έχει, αλλά ούτε και τεχνογνωσία για να κάνει εξαγωγές, και έτσι σταδιακά να μπορέσουμε να πιάσουμε καλύτερες τιμές για τα προϊόντα τα δικά μας, όπως είναι το ελαιόλαδο. Επιχειρηματικά μοντέλα λοιπόν και carbon farming. Η γεωργία του άνθρακα αποτελεί γέφυρα από την παραδοσιακή αγροτική παραγωγή προς πιο βιώσιμες και καινοτόμες επιχειρηματικές πρακτικές. Κύρια στοιχεία της είναι η ανάπτυξη επιχειρήσεων με έμφαση στην παραγωγή carbon credits. Αυτό που είπα και στο ξεκίνημα σήμερα της παρουσίασης, ότι δηλαδή κάνοντας πρακτικές αναγεννητικής γεωργίας που ουσιαστικά δεσμεύουν διοξείδιο του άνθρακα και δεν εκλείουν, με αυτόν τον τρόπο ο κάθε αγρότης, κάθε παραγωγός μαζεύει carbon credits και πολύ αργότερα στο χρηματιστήριο των ρήπων να έχουν και οικονομική όφελος. Όχι να, αυτός είναι και ο στόχος. Άρα πρέπει να δημιουργείται βιοποικιλότητα, σωστή διαχείριση νερού, ιδίως στις περιοχές που δεν έχουν, και ούτω καθεξής. Επίσης, η ενσωμάτωση των τεχνολογιών ακριβίας και ψηφιακών εργαλείων βοηθάει στη βελτίωση της αποδοτικότητας και περιβαλλοντικών ωφελιών, και εκεί είναι πολύ σημαντικό να δημιουργούνται συνεργασίες μεταξύ των αγροτών, συνεργασίες σε τοπικό και διεθνές επίπεδο για τη δημιουργία δικτύων και κοινών αγορών. Ωφέλη, βελτίωση της φήμης και πρόσβαση σε πράσινες αγορές, άρα δουλεύουμε και για ένα δυνατό brand των δικών μας προϊόντων σε περιφερειακό και τοπικό επίπεδο, και ενίσχυση της ανθεκτικότητας και βιωσιμότητας των αγροτικών επιχειρήσεων, γιατί όπως βλέπετε όχι μόνο οι αγροτικές επιχειρήσεις αλλά πλέον και άλλες παραδοσιακές επιχειρήσεις δεν μπορούν πλέον μόνες τους λόγω του παγκόσμιου και ευρωπαϊκού ανταγωνισμού. Μόνο μέσα από συνεργασίες μπορούν να δημιουργηθούν οι συνθήκες, όπως λέμε εμείς οι κοστολόγοι, οικονομίες κλίμακας. Συμπεράσματα. Η γεωργία του άνθρακα συνδυάζει λοιπόν περιβαλλοντικά ωφέλη, που είναι το νούμερο 1 για εμάς που δεν είμαστε αγρότες, ταυτόχρονα με επιχειρηματικές ευκαιρίες. Άρα δημιουργούνται νέα επιχειρηματικά μοντέλα μέσα από αυτή τη μετάβαση προς τη γεωργία του άνθρακα. Η συμμετοχή σε προγράμματα όπως αυτό που σας ανέφερα για τα υγιή εδάφη Go for All ή το Erasmus για νέους επιχειρηματίες, που θα σας το αναλύσω σε λιγάκι μόλις τελειώσω με περισσότερες λεπτομέρειες, ανοίγει νέους δρόμους για την ανάπτυξη, κυρίως την προσωπική ανάπτυξη των εμπλεκομένων μερών. Δηλαδή ένας νέος αγρότης, έναν έμπειρο αγρότη από μια άλλη χώρα, αν κάτσει μαζί του 1-2 μήνες, θα κάνουν πράγματα που δεν πρόκειται να μας τα πει κανένα σχολείο, κανένας ειδικός ή κανένας πανεπιστημιακός, χωρίς προς Θεού να έχουμε τίποτα με τους πανεπιστημιακούς. Απλώς πολλές φορές είναι δύσκολο να μιλήσουν την ίδια γλώσσα με τους επαγγελματίες της αγροδιατροφής. Η συνεργασία μεταξύ αγροτών, ερευνητών και φορέων είναι κρίσιμη για την επιτυχία, γιατί η γνώση πρέπει να κατέβει ουσιαστικά στο χωράφι, και όλοι εμείς και εσείς που ακούτε γίνετε πρεσβευτές της βιώσιμης γεωργίας στην κοινότητά σας για να ενισχύσετε αυτό το δίκτυο των συνεργασιών, που η αλήθεια είναι όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά γενικότερα στην Νότια Ευρώπη δεν είναι και το καλύτερό μας στο θέμα των συνεργασιών. Μέχρι αυτό το κομμάτι εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω, να μου πείτε αν έχετε κάποια απορία, ιδέα, κάποια παρέμβαση πριν μπω στο κομμάτι του Εράσμους για νέους επιχειρηματίες, το οποίο νομίζω ότι κουμπώνει μια χαρά και με τη γεωργία του άνθρακα και με την επιχειρηματικότητα. Υπάρχει κάποια απορία, κάποια παρέμβαση? Ναι, θα ήθελα να πω εγώ να ρωτήσω κάτι. Με χαρά. Κάποια στοιχεία για τη χρηματοδότηση όλων αυτών των δράσεων και
και τη δυνατότητα συμμετοχής των νέων αγροτών. Βεβαίως. Κυρίως Τα κυρίως προγράμματα... Ωραία. σε αυτές τις δράσεις που έχουν σχέση με ανταλλαγή εμπειριών από καλές πρακτικές άλλων χωρών. Ωραία. Αυτή τη στιγμή αυτά τα προγράμματα που ήδη παρουσίασα και αυτό που κάνουμε σήμερα το webinar είναι ένα πρόγραμμα Erasmus+, το οποίο είχε μια διάρκεια 30 μήνες. Αν θυμάμαι καλά, είχε ένα προϋπολογισμό 250.000 με 5 ή 6 φορείς, 2 ή 3 από Ελλάδα και άλλο 3-4 από την Ευρώπη. Το άλλο το πρόγραμμα που παρουσίασα για τα υγιή εδάφη είναι ένα πρόγραμμα Φάρος, που ουσιαστικά εγκρίθηκε πέρυσι τον Ιούνιο και έχει 36 οργανισμούς, είναι γύρω στα 11,5 εκατομμύρια έργο, αλλά έχει 5 ζωντανά εργαστήρια. Έχει 2 στην Ισπανία, 1 στη Γαλλία και 2 στην Ελλάδα. 1 στην περιοχή της Τηρέας που προανέφερα και 1 στην Μυτιλήνη. Το άλλο το πρόγραμμα που θα παρουσιάσω σε 2 λεπτά, που είναι το Erasmus για νέους επιχειρηματίες, που ενδιαφέρει περισσότερο τους όσους συμμετέχουν σήμερα στο webinar, είναι το Erasmus για νέους επιχειρηματίες και τους δίνει μια οικονομική υποστήριξη να βρεθούν δίπλα σε έναν έμπειρο επιχειρηματία από ελάχιστο 1 μήνα έως μέγιστο 6 μήνες. Και δείχνω αμέσως την οθόνη για να αφήσω και λίγο χρόνο στο τέλος αν υπάρχουν απορίες. Και μάλιστα αυτό το πρόγραμμα εμείς ως Ακαδημία Επιχειρηματικότητας το τρέχουμε από το 2012, αλλά τώρα τα τελευταία 3-4 χρόνια θέλουμε, παρόλη τη δυσκολία, τολμώ να το πω, να το στρέψουμε πολύ στον αγροδιατροφικό τομέα, παρόλες τις προκλήσεις που υπάρχουν, γιατί νομίζουμε ότι πρέπει πολύ να βοηθήσουμε τη μετάβαση αυτή και με αυτό το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό λοιπόν, που είναι ένα από τα πιο επιτυχημένα σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ξεκίνησε το 2009 στην Ευρώπη, έχει συμπληρώσει πάνω από 13.000 σχέσεις μεταξύ νέων και έμπειρων επιχειρηματικών σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Είναι ένα πρόγραμμα διασυνοριακής ανταλλαγής. Έχει σημασία η λέξη, γιατί πολλοί κόσμος τον μπερδεύει με πρακτική άσκηση. Εδώ είναι πρόγραμμα πρακτικής, το οποίο προσφέρει σε νέους ή φιλόδοξους επιχειρηματίες, δεν είναι ανάγκη δηλαδή κάποιος να έχει ιδρύσει επιχείρηση, την ευκαιρία να αποκομίσουν γνώσεις από έμπειρους επιχειρηματίες οι οποίες διευθύνουν μικρές επιχειρήσεις σε κάποια τις συμμετέχουσες στο πρόγραμμα χώρες. Από το Μάρτιο του 2025, πολύ πρόσφατο, συμμετέχουν επίσης στο πρόγραμμα το Ηνωμένο Βασίλειο, γιατί πριν το Brexit ήταν μέσα στην Ευρώπη, τώρα είναι εκτός, ο Καναδάς, η Σιγκαπούρη και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η ανταλλαγή, όπως προανέφερα, είναι από 1 έως 6 μήνες το μέγιστο, κοντά στον έμπειρο επιχειρηματία, γεγονός που βοηθάει τον νέο επιχειρηματία να αποκτήσει τις απαραίτητες δεξιότητες για τη διοίκηση μιας μικρής επιχείρησης, και εδώ εμείς εστιάζουμε πιο πολύ στον αγροδιατροφικό τομέα και στους αγρότες. Οι βασικές αρχές του προγράμματος αυτού είναι συνεργασία επίσης όρης. Δηλαδή, όπως είπα, δεν αφορά πρόγραμμα πρακτικής. Τι λέει δηλαδή το σκεπτικό του προγράμματος? Ότι δεν υπάρχει ηλικιακό όριο. Η λέξη νέος δεν αφορά ηλικία, αφορά καθαρά στον χρόνο έναρξης μιας επιχείρησης. Αν εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, είμαι 55 ή 60 χρονών και δεν έχω ιδρύσει ποτέ επιχείρηση στη ζωή μου, αλλά τώρα την ξεκινάω ή σκέφτομαι να την ξεκινήσω, για το πρόγραμμα θεωρούμε νέος επιχειρηματίας. Άρα, με τις φρέσκες ιδέες μου, τα δίκτυά μου, το πάθος μου, το επιχειρηματικό μου πλάνο, μπορώ να καταφέρω να βρεθώ σε έναν έμπειρο επιχειρηματία σε αυτό που με ενδιαφέρει, να του φέρω φρέσκες ιδέες και δίκτυα και να δουλέψω μαζί του για την περίοδο που θα συμφωνήσουμε, και εκείνος βέβαια θα μου φέρει την πολύτιμη εμπειρία του σε κάτι που ήδη το κάνει επιτυχημένα, για να διορθώσω ή να βελτιώσω το δικό μου επιχειρηματικό σχέδιο, αν δεν υπάρχει ακόμα καλύτερα. Αν υπάρχει και είμαι στο στάδιο να ιδρύσω την επιχείρηση, πριν την ιδρύσω να κάνω τις απαραίτητες ουσιαστικά βελτιώσεις. Για κάθε συνεργασία γίνεται συγκεκριμένη συμφωνία μεταξύ των μερών, φτιάχνεται δηλαδή μεταξύ του έμπειρου και του νέου επιχειρηματία ένα activity plan για τη διάρκεια που θα είναι μαζί, και είναι μια αμοιβαία επωφελής ανταλλαγής και για τους δύο. Άρα οι βασικές αρχές είναι ότι το πρόγραμμα θεωρεί και τους δύο ισότιμα μέρη. Η δραστηριότητα του νέου και του έμπειρου επιχειρηματία είναι καλό και συνιστάται να είναι σχετικές, και οι τομείς εργασίας θα πρέπει να συνδέονται. Οι δύο επιχειρηματίες αποφασίζουν από κοινού με τις δραστηριότητες που θα ακολουθήσουν. Τρίτο, το επίπεδο της τεχνογνωσίας και οι προσδοκίες τους θα πρέπει να είναι σε συμφωνία. Και τέταρτον, ο συγκεκριμένος στόχος της συνεργασίας, αυτής της σχέσης μεταξύ τους, πρέπει να είναι σαφής και σύμφωνος με τη διάρκεια της ανταλλαγής. Άρα η επιτυχία αυτού του προγράμματος δεν είναι μόνο
πρώτη οικονομική στήριξη που θα δώσει σε έναν νέο επιχειρηματία το πρόγραμμα είναι να έχει πολύ καλή συνεργασία με τον έμπειρο επιχειρηματία, γιατί αυτό θα μείνει και μετά από την περίοδο του προγράμματος και θα του δώσει χρήσιμες γνώσεις για τη δική του νέα επιχείρηση, αλλά και εκείνος μπορεί να δώσει δίκτυα και ιδέες στον επιχειρηματία που θα επισκεφθεί. Η εγγραφή των νέων επιχειρηματιών είναι εύκολη. Το πρώτο πράγμα είναι να ζητούμε υποψήφιους και υποψήφιες οι οποίοι έχουν ένα επιχειρηματικό σχέδιο στο μυαλό τους. Άρα δεν πας απλά σε μια πλατφόρμα και να κάνεις την εγγραφή σου. Πρέπει να έχεις καταρτήσει ένα επιχειρηματικό σχέδιο, όχι κάτι πολύπλοκο και βαρύ, αλλά να είναι γραμμένο από το χέρι το δικό μας. Εννοώ των ωφελούμενων. Δεύτερον, θα πρέπει να έχουν ιδρύσει την επιχείρησή τους τα τελευταία 3 χρόνια ή να σκοπεύουν, δηλαδή ακόμα και να μην έχουν επιχείρηση, να είναι ωφελούμενοι, αλλά αν έχουν επιχείρηση πάνω από 3 χρόνια, ακόμα και ελεύθεροι επαγγελματίες πάνω από 3 χρόνια, αυτόματα θεωρούνται για το πρόγραμμα έμπειροι επιχειρηματίες και όχι νέοι. Το πρόγραμμα δεν απευθύνεται σε άτομα που αναζητούν εργασία ή πρακτική άσκηση, το είπα και στο ξεκίνημα, και είναι ανοιχτό σε κάθε κλάδο, δεν έχει ημερομηνίες δηλαδή έναρξη λύση. Απλώς οι υποψήφοι πρέπει να είναι πάνω από 18 ετών και δεν υπάρχει κανένα ηλικιακό όριο. Απ' την άλλη, τώρα μεριά, οι έμπειροι επιχειρηματίες σε οποιαδήποτε χώρα του προγράμματος πρέπει να είναι ιδιοκτήτες, διευθυντές μικρομεσαίας επιχείρησης, κοινωνικής ή ακόμα και μη κερδοσκοπικού οργανισμού. Θα πρέπει να διοικούν μια επιχείρηση για αρκετά χρόνια, πάνω από 3 κατελάχιστον. Το τρίτο για μένα είναι το πιο σημαντικό, να είναι πρόθυμοι να μοιραστούν τις γνώσεις και την εμπειρία τους με οποιοδήποτε νέο επιχειρηματία και πρέπει να κατανοήσουν ότι ο σκοπός του προγράμματος είναι αμοιβαία ωφέλεια και για εκείνους και για τον νέο και όχι πρακτική άσκηση, γιατί πολλοί έμπειροι τον μπερδεύουν. Πληροφορίες αίτησης για τους νέους επιχειρηματίες συμπληρώνουν την αίτησή τους ηλεκτρονικά. Σε λίγο θα δείξω και το link. Επιλέγουν ένα τοπικό σημείο επαφής. Αν κάποιοι είναι στην Ελλάδα, έχουμε 7 τοπικά σημεία επαφής. Το πρώτο στη λίστα είναι η Ακαδημία Επιχειρηματικότητας και πρέπει να απαντήσουν τις ερωτήσεις της αίτησης και να ανεβάσουν το επικαιροποιημένο βιογραφικό τους. Προτιμόμενη μορφή να είναι σε Europass, χωρίς να είναι υποχρεωτικό. Και βέβαια, αυτό που είναι υποχρεωτικό είναι το τέταρτο, πρέπει να ανεβάσουν και ένα βιώσιμο ολοκληρωμένο επιχειρηματικό σχέδιο της υφιστάμενης επιχείρησης, αν την έχουν ιδρύσει, ή της ιδέας, αν δεν την έχουν ιδρύσει ακόμα. Επειδή πολλοί μας ρωτάνε για το επιχειρηματικό σχέδιο, δεν είναι έσπα εδώ, δεν είναι κάτι βαρύ, δεν είναι κάτι δύσκολο. Το επιχειρηματικό σχέδιο είναι ένα έγγραφο που συνοψίζει τους λειτουργικούς και οικονομικούς στόχους της επιχείρησης με λεπτομερή σχέδια και προϋπολογισμούς για 2-3 χρόνια. Δηλαδή να δείξεις πώς θα φτάσεις στην ανάλυση του νεκρού σημείου, δηλαδή τα έσοδα της επιχείρησης να καλύψουν τα έξοδά της ή της επιχειρηματικής ιδέας. Πρέπει να έχει ξεκάθαρη λεπτομερή περιγραφή του προϊόντος ή υπηρεσιών που προσφέρουμε, μια ξεκάθαρη λεπτομερή ανάλυση της αγοράς συμπεριλαμβανομένου του ορισμού και αξιολόγηση της αγοράς στόχου, γιατί αυτό θα το διαβάσει και ο έμπειρος για να επιλέξει αν θέλει εσάς ή κάποιον άλλον, ανάλυση ανταγωνισμού, marketing και σχέδιο πωλήσεων και βέβαια, όπως είπα, ένα διετές οικονομικό σχέδιο που να δείχνει ότι ξέρω, παρόλο που είμαι στα πρώτα μου βήματα, από πού θα μου έρχουν τα έσοδα και ποια είναι τα έξοδά μου, γιατί όπως λέμε στην κοστολόγηση, τα έξοδα είναι σίγουρα, τα έσοδα είναι πιθανά. Υπάρχουν πολλοί ιστότοποι, όπως αυτός ο B-Plans, αλλά υπάρχουν και πολλοί άλλοι, θα τους βρείτε, που σας δίνουν κάποια πρότυπα. Προσέξτε, δεν χρειάζεται να αντιγράψετε κάτι έτοιμο. Αυτός είναι ο λόγος του προγράμματος, ότι φτιάχνω το δικό μου επιχειρηματικό σχέδιο και μετά από την εμπειρία που έχω με έναν έμπειρο επιχειρηματία, το βελτιώνω, το αναμορφώνω και με αυτόν τον τρόπο προχωράω την επιχειρηματική μου δραστηριότητα. Για τους κοδεσπότες, τους έμπειρους επιχειρηματίες, τα πράγματα είναι πιο εύκολα, γιατί εκεί δεν χρειάζεται να ανεβάσουν κάποιο επιχειρηματικό σχέδιο, είναι ήδη επιχειρηματίες, συμπληρώνουν την αίτησή τους ηλεκτρονικά, επιλέγουν πάλι ένα από τα τοπικά σημεία επαφής στη χώρα. Στην Ελλάδα, σας είπα, θα βρουν στη λίστα τα 7, απαντούν τις ερωτήσεις της αίτησης και ανεβάζουν το βιογραφικό. Και το πιο σημαντικό για τους έμπειρους επιχειρηματίες είναι να είναι πρόθυμοι να μοιραστούν τις γνώσεις με το νέο ή νέα επιχειρηματία που θα συνεισφέρει στην ανάπτυξη επιχείρησης, άρα δουλεύουν μαζί αυτό το διάστημα με γνώσεις και νέες ιδέες. Μισό λεπτό. Εδώ ήθελα να δείξω ένα πολύ ωραίο βιντεάκι, να μοιράσω λίγο και τον ήχο. Μπορείτε να πάτε λίγο πίσω στην προηγούμενη διαφάνεια. Με χαρά. Εδώ. Ναι, ναι, ευχαριστώ. Θα σας στείλουμε έτσι κι αλλιώς. Οπότε θα σας δείξω και μετά. Έχουμε και ένα info course έτοιμο, ανοιχτό για όλους,
οπότε μπορείτε να τα βρείτε όλα και από εκεί και να το μοιράσετε, γιατί δεν μας ενδιαφέρει μόνο η ποσότητα των νέων ή έμπειρων επιχειρηματίων. Μας ενδιαφέρει πρωτίστως η ποιότητα για να γίνουν επιτυχημένες συνεργασίες σε ευρωπαϊκό επίπεδο για να πάμε παρακάτω. Μην ξεχνάτε ότι η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο σε πολυπλοκότητα επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Οπότε έχουμε ένα λόγο που τα κάνουμε όλα αυτά. Μισό λεπτό να δω αν έχετε ήχο. Δεν έχετε ήχο, τώρα όμως έχετε, πιστεύω. Αυτό είναι ένα εξαιρετικά βίντεο του προγράμματος από τις πρώτες επιχειρήσεις που το αγκάλιασαν πίσω στο 2012. Maria and Panagiotta Vlachou are sisters. Their company, Pharekos Helix, is based in Corinth. Simone is a young agronomist from the University of Catania in Italy. What has brought them together is their common interest in the same economic activity, snail farming. Alla Pharekos io mi applico per fare delle analisi degli allevamenti, analisi agronomiche e pratiche, perché no poi anche delle analisi sul mercato, sul business degli elicidi e sul mercato internazionale, promuovendo perché no il prodotto con dei presidi e delle certificazioni in quanto prodotto biologico. Pharekos Helix, founded in 2007, is specialized in assisting the setting up of organic snail farming activities. Simone will spend 6 months working at the firm. Καταρχήν, ο Σιμώνε είναι Ιταλός και αυτό είναι πολύ σημαντικό για εμάς, διότι και εγώ και η αδερφή μου, αλλά και σχεδόν όλοι οι εργαζόμενοι εδώ στην εταιρεία μιλάνε Ιταλικά. Κατά δεύτερον είναι ότι η εταιρεία μας συνεργάζεται με το Διεθνές Ινστιτούτο Σαλιγκαροτροφίας, το οποίο εδρεύει στην Ιταλία. Και κατά τρίτον, αλλά πολύ σημαντικό, είναι ότι ο Σιμών έχει σπουδάσει γεωπόνος και έχει ένα πολύ καλό επιστημονικό υπόβαθρο, το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει και στην εταιρεία μας. Organic farming is enjoying a boom in Europe, and Pharekos' sales are on the rise. Snail farming is practiced extensively in a natural setting. Panagiotta Vlachou, a translator and interpreter by background, did not originally intend to go into business, but the entrepreneurial spirit caught up with her one day when she least expected it. Η ιδέα προήρθε μέσα από ένα αστείο. Η Μαρία, η αδερφή μου, έτρωγε σαλιγκάρια στην Ελβετία και πλήρωσε τότε για 12 τεμάχια 37 ευρώ. Αυτό μου έκανε εντύπωση και έτσι ξεκίνησα και εγώ να το ψάχνω. Today, the company provides consulting, know-how and development support for farmers interested in this activity. It's helped more than 140 snail farms set up a business. During his traineeship, Simone has the chance to finalize his soil analysis models and develop promotion models that will be useful when he sets up his own company. Sicuramente è importante Erasmus Impresa perché questa collaborazione porterà ad una nuova apertura commerciale tra quella che sarà la mia azienda e la Pharekos, come una ditta commerciale molto affermata, e soprattutto penso sbocchi commerciali ed promozionali per i prodotti siciliani all'estero, in tutta la comunità. The host company also has a lot to gain from this program. Simone's expertise in regulations and marketing in the organic sector is a major strength. Σίγουρα το να έχουμε το Σιμώνη στο γραφείο από την Ιταλία, αυτό σημαίνει ότι μας βοηθά να κοιτάξουμε να βρούμε νέες εναλλακτικές διεξόδους για την πώληση των σαλιγκαριών και στην Ιταλία, αλλά γιατί όχι να κάνουμε και μια καλύτερη έρευνα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. In order to participate in the Erasmus program, one has to demonstrate a strong motivation. Simone's business plan was extremely convincing in this respect. Io ho elaborato un business plan per l'Erasmus che riguarda un'azienda biologica chiamata Valle dell'Etna e svilupperò una fattoria didattica, comprendendo sia l'agricoltura sia il sociale.
cioè dire diffondendo educazione ambientale, nello stesso tempo facendo dei prodotti biologici e far vedere, apportare le giuste conoscenze agli altri su che cos'è l'agricoltura biologica effettivamente. Thanks to this Erasmus for Entrepreneurs program, Simone has been fully involved in the activities of Phoreikos Helix, including these training sessions for future snail farmers. Θεωρώ ότι το πρόγραμμα αυτό θα πρέπει να διαδοθεί περισσότερο, ιδιαίτερα στην Ελλάδα εν μέσω οικονομικής κρίσης. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Καταρχήν θα πρέπει όλοι να σκεφτούμε την εξωστρέφεια, δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο σε τοπικό επίπεδο. Το πρόγραμμα αυτό μπορεί να ενισχύσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και πραγματικά να τις αναπτύξει σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Taking in a young European entrepreneur is a responsibility, but this Erasmus program is a real springboard for SMEs, making them more competitive internationally. Consiglio a tutti i giovani imprenditori, perché è un'esperienza unica e fa crescere sia scientificamente sia nell'animo. Νομίζω ότι μας έδωσα μια εξαιρετική ιδέα με αυτό. Είναι μια πολύ καλή πρακτική και βέβαια το βίντεο αυτό θα παρουσιάζει φανταστικά. Και να δώσω και κάποια νούμερα. Από 1η Ιουνίου το 2024, αν θυμάμαι καλά, κάποιος νέος που έρχεται στην Ελλάδα από άλλες χώρες του δίνει το πρόγραμμα 850 ευρώ το μήνα. Αν ένας Έλληνας πάει, παραδείγματος χάρη, στην Ιταλία, θα του δώσει 900 ή 1000 ευρώ το μήνα και νομίζω η Ισπανία 900 ευρώ το μήνα και ούτω καθεξής. Δεν είναι τρομερά τα ποσά, γιατί το κόστος ζωής έχει μεγαλώσει και γι' αυτό όλα αυτά τα προγράμματα λέγονται συγχρηματοδοτούμενα. Άρα είναι μια πολύ καλή υποστήριξη για κάποιον που έχει κάτι σοβαρό στο μυαλό του και θέλει να έχει μια εμπειρία από 1 έως 6 μήνες δίπλα σε έναν έμπειρο επιχειρηματία. Άρα σε αυτό το κομμάτι εγώ έχω ολοκληρώσει την παρουσίασή μου και νομίζω ότι έχουμε καιρό, αν υπάρχουν κάποιες απορίες, προτάσεις, ιδέες, να το συζητήσουμε με τους συμμετέχοντες. Εγώ θα πάρω το λόγο έτσι μέχρι κάποιος να σκεφτεί αν έχει κάποια ερώτηση. Ήθελα να σας ευχαριστήσω. Νομίζω ότι είναι πολύ πρακτικό παράδειγμα του πώς μπορεί να συνδεθεί η επιχειρηματικότητα με τη δραστηριότητα που έχει κάποιος και στον τομέα που εξετάζουμε σήμερα. Οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και το παράδειγμα που μας δείξατε με την φάρμα σαλιγκαριών σχετίζεται άμεσα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποιες περισσότερες απορίες. Θα σας στείλω εγώ τις παρουσιάσεις και του έργου και του κυρίου Στεφανίδη με email, όπως και τη φόρμα αξιολόγησης για για το σημερινό σεμινάριο. Και αν υπάρχουν απορίες, θα είμαστε εδώ για λίγο ακόμα. Έχω, αν μου αφήνεις, άλλο 2 λεπτά, Αναστασία, να τους δείξω ακόμα ένα ενδιαφέρον βιντεάκι, γιατί έχει δείξει ότι μια εικόνα είναι 1000 λέξεις. Δείτε λίγο και αυτό, που είναι στην γειτονική μας Ισπανία. Μισό λεπτό να μοιράσω τον ήχο. Ωραία. Seeing its worst drought on record. This means a series of strict measures are being taken to try and protect the water supply. Other parts of Europe have also been suffering a winter drought, and experts warn that countries in the south are at particular risk as climate change takes effect. What is the planet? The planet, we need what? We need water, okay? Water today is quoted on the stock exchange. This means a lot of population don't have water to drink. We are not taking care of something that is a more valuable resource that we have in the planet, okay? So it was the first step, take care of the water, because water we need human, we need animals, and we need for plants. Without water, this planet could not be Earth.
At the beginning, when you say hair, it's like, well, what hair? Oh, but how you get hair, you know? Hair has super interesting natural properties as a material. It is rich in nitrogen. It has a very fibrous structure that both stabilizes the soil and a key nutrient for plant growth. It has a natural ability to absorb and retain water, reducing the need for watering. It's completely biodegradable and, of course, a regenerative resource where we as humans can actively be part of contributing to the nature, meanwhile reducing the waste. Estamos haciendo unos algochonados que realmente son para la agricultura regenerativa. Intentamos poder reemplazar lo que son los químicos. Y se reduce el gasto de agua manteniendo la humedad de la tierra. Puede ser por varias cosas. Una, porque yo, por ejemplo, en estos olivos estoy aportando unos abonos químicos, entonces esto lleva una aportación de nitrógeno que es natural y aparte de aguantar la humedad, ya no me deja de que salgan malas hierbas. We transform our waste through a dedicated closed recycling program into a biodegradable mulch through a specific industrial process and a unique formula. The biodegradable mulch is an organic biodegradable alternative to eliminate the use of plastic products of multiple industry, offering significant economic and environmental benefits of restoring soil health, of keeping soil's humidity and reducing water consumption and CO2 emissions. For large scale, in agriculture, we have a smart mulch with embedded sensor system collecting essential data of water use, soil quality, temperature, and a mobile application and digital platform combining with IoT and EA technology to track data for farmers to easily keep track of consumption, efficiency, and environmental impact. Σας ευχαριστώ πολύ. Νομίζω πήρατε μια γεύση και από Ελλάδα και από Ισπανία. Η Βάλερη που είδατε είναι Γαλλίδα που ζει στη Βαρκελόνη. Έχει φτιάξει αυτή τη startup εταιρεία και πάει μια χαρά. Ψάχνει βέβαια μεγαλύτερη χρηματοδότηση για να κάνει scale-up. Αλλά το θέμα της κυκλικής οικονομίας, νομίζω με αυτό που είδαμε, το έχει εξαντλήσει. Είναι η Register σαν host entrepreneur και δέχεται καθημερινά αιτήσεις από δυνητικούς νέους επιχειρηματίες που θα ήθελαν να είναι δίπλα της από 1 έως 6 μήνες. Άρα αυτά είναι τα παραδείγματα που θέλουμε να εκμεταλλευτούμε, γιατί και από την Ελλάδα μπορούν να φύγουν εξαιρετικές πρακτικές στην Ευρώπη, αλλά και το αντίστροφο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Γεια σας, εγώ στο δευτεροβάθμια και είμαι καθηγήτρια, γιατί ασχολούμαι με την επιχειρηματικότητα στο γυμνάσιο. Κάνει κάτι αντίστοιχο στο πρόγραμμα επιχειρηματικότητα για δευτεροβάθμια, το Junior Achievement Greece. Τους γνωρίζουμε πολλά χρόνια, από το 2005. Ναι. Τέλος πάντων, ασχολούμαι και με το Company Junior, αλλά και με την εικονική επιχείρηση. Και φέτος παρακολούθησα και το DTI και μάλιστα έγινα μέντορας. Αυτό το ιταλικό τέλος πάντων, το οποίο έτρεξε για λύκεια και του χρόνου σκεφτόμουν να το τρέξω και στο γυμνάσιο, δηλαδή να φτιάξω μια επιχείρηση. Τώρα, στο κομμάτι του κώδικα, γιατί εγώ ήμουν και μέντορα στον κώδικα, καθότι γνωρίζω τέλος πάντων πληροφορική και Python κτλ. Και έχω ασχοληθεί και με AI, δηλαδή η AI μας βοήθησε πολύ και φέτος να φτιάξουμε κάτι. Πού θα μπορούσα να βρω ιδέες σχετικά με τα αγροτικά αυτά και τα... Γιατί θα ήθελα να κάνω κάτι, επειδή αυτή προσανατολίστηκε σε αυτό το κομμάτι και θα ήθελα έτσι αν μπορούσατε να με κατευθύνετε για να το δουλέψω από την αρχή της χρονιάς. Ναι, και τώρα το ξέρω το αντικείμενο, ας πούμε. Αυτό που μπορείτε να κάνετε, τώρα μου έρχεται λίγο σαν brainstorming, υπάρχουν κάποια accelerator και στην Ελλάδα, στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο για παράδειγμα, αν θυμάμαι καλά λέγεται BioHive, που μπορεί είναι να και η αδερφή μου στο κομμάτι της ζωολογικής παραγωγής, καθηγήτρια. Ωραία. Οπότε να ψάξω, δηλαδή, πώς το είπατε αυτό για να το ζητήσω. Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, και έχει ενδιαφέρον τώρα που βάζετε αυτή την ερώτηση, γιατί είναι τόση πληροφορία που πολλές φορές την ξεχνάμε κι εμείς.
Μισό λεπτό να σας πω Αυτό αμέσως. επειδή είσαστε και προσανατολισμένοι προς αυτό το κομμάτι τώρα από ό,τι είδα. Μα αυτό είναι το κομμάτι το δικό μας. Δηλαδή προσπαθούμε να... Hive. Το έχει κάνει το γεωπονικό. Grow Αλλά high. μπορείτε να βρείτε και άλλα προγράμματα, ιδέες, δηλαδή ο συντονιστής του προγράμματος του Carbon Farming και είναι η Νέα Γεωργία, Νέα Γενιά, που τρέχουν ένα accelerate το πρόγραμμα για καινοτόμες ιδέες στην αγροδιατροφή. Οπότε και από εκεί μπορείτε να σας στείλουμε link να δείτε ποιες είχαν βραβευτεί στις τελευταίους διαγωνισμούς στο Αχ, θα πρόγραμμα αυτό. μπορούσατε. Με μεγάλη μας χαρά. Ωραία. Δομνά. Να στείλω μήνυμα στην κυρία Αναστασία Ζαφυροπούλου. Ναι, και είναι και η Θα σας Αναστασία και η στείλουμε Δόμνα. αύριο. Ωραία, Θα σας ευχαριστώ στείλουμε πάρα με πολύ. link όλα. Ναι, Γι' γιατί αυτό θα είμαστε ήθελα εδώ. γενικώς να δω και όλα αυτά τα προγράμματα που είπατε, τα Εράσμους, θα με ενδιαφέρε να μπορώ να τα δω. Αυτά τα δύο βιντεάκια που μας στείλατε, μπορώ να τα βρω κάπου? Στην παρουσίασή μου θα σας τη Α, στείλουμε. θα είναι μέσα στην παρουσίασή σας. Ωραία. Τίποτα Τέλεια. δεν είναι κρυφό. Εμείς είμαστε open Ωραία, source. ωραία. Ναι, αυτό. Έχετε και πολύ, πολύ ωραίο υλικό και τα courses σας είναι πάρα πολύ καταπληκτικά, έτσι όλα. Ό,τι μπορούμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και συγχαρητήρια για τη δουλειά σας. Μπορώ να μιλήσω κι εγώ? Δεν έβαλα χεράκι. Δεν πειράζει, μιλήστε. Μπήκα λίγο πιο καθυστερημένη βέβαια. Δεν ξέρω τι έχασε το πρώτο δεκάλεπτο. Βέβαια έκανα catch-up, εντάξει, ήσασταν κατανοητός. Εγώ είμαι από την πλευρά της εκπαίδευσης ενηλίκων και μάλιστα μόλις τώρα είδα και τη φόρμα αξιολόγησης και είναι μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια γιατί μπορεί να με ρωτάνε κάποιοι ενήλικες, γιατί εγώ έχω ασχοληθεί και με το ESG, Environmental Social Governance, πέραν των άλλων. Οικονομολόγος είναι η βάση, αλλά αυτό είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον, ειδικά στο κομμάτι του ESG, για να μπορώ να δώσω και εγώ κάποια κατεύθυνση σε κάποιους που είναι αυτή η κατηγορία περισσότερο, που λέτε όχι Εράσμους, που να έχουν κάποια εμπειρία και να θέλουν να πάνε σε συγκεκριμένους έμπειρους στο εξωτερικό που έχουν κάνει κάτι άλλο. Γιατί χτες, ας πούμε, έβλεπα κάτι άλλο του ΟΑΕΔ, πήγαινε σε άλλο, πήγαινε κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία με ΚΙΣΠΕ και ΚΙΝΣΕΠ. Δηλαδή τέτοιες μορφές επιχειρηματικότητας αλλά στην Ελλάδα, έτσι. Οπότε τώρα άνοιξε λίγο το πεδίο. Και Ποιο λέτε αυτό με τις μικροπιστώσεις? Ναι. Ποιο? Γιατί αυτό που κάνανε η Γενική Γραμματεία καλό με τις μικροπιστώσεις για κοινωνικές Ναι, με το καλό ήταν. Ήμουνα Ναι. και εγώ εκεί, ήμουνα και εγώ. Να τα είδατε. Να πω μια λεπτομέρεια για όσους είναι ακόμα μαζί μας. Η κοινωνική και αλληλέγγυα οικονομία δεν είναι υποχρεωτικά μόνο η ΚΙΝΣΕΠ. Ναι. Ο νόμος από το Δεκέμβριο του 2016 της κοινωνικής οικονομίας λέει ότι και μια ΑΕ αν έχεις και μια οίκη αν έχεις και μια ετερόρυθμη αν έχεις, αν αλλάξεις το καταστατικό και βάλεις τους όρους του νόμου, δηλαδή ότι δεν θα διανύμω κέρδη πάνω από 30%, μπορείς να γραφτείς στο Γενικό Μητρό της κοινωνικής οικονομίας. Πολύ καλή η παρατήρησή σας, ναι. Αυτό Και πολύ ωραία που συνδέθηκε, γιατί σκέφτηκα και ότι αφού μου ήρθε το email και έγινε μια διάδραση από μόνη της, ένας πολύ καλός συντονισμός, και ήθελα να σας ρωτήσω κι εγώ αν πώς θα μπορούσε, και χάρηκα που το είπατε αυτό, γιατί έλεγε για ΚΙΣΠΕ, για ΚΙΝΣΕΠ, έλεγε για κάποιες μορφές. Και ήθελα να δω τώρα εγώ πώς ακριβώς θα μπορούσε να συνδεθεί αυτό ή αν είναι κάτι άλλο. Άρα ευχαριστούμε και για αυτή την τέτοια, να το έχω υπόψη μου και για ανθρώπους που με ρωτάνε. Βεβαίως. Ωραία, ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εσείς έχετε και στο καλό, δηλαδή και κάποιο άλλο Θα σας πω link? κάτι απλό. Η Ακαδημία Επιχειρηματικότητας είναι μια ΑΜΚΕ, αστική μικροσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε το 2007, και επειδή τροποποίησαμε το καταστατικό σύμφωνα με τον νόμο της κοινωνικής οικονομίας του 2016, είμαστε εγγεγραμμένος φορέας στο Μητρό Καλό. Θα μπορούσε να είναι και μια ΑΕ, αν θέλει να το κάνει επίσης. Δηλαδή, πρακτικά δεν είναι νομικό το θέμα, είναι ουσιαστικό. Αν μια νομικό πρόσωπο αποφασίσει και το γράψει και το καταστατικό του για να είναι εναρμονισμένο με τον νόμο, ότι εγώ από την κερδοφορία μου δεν την βάζω, δεν την κάνω, πώς το λένε, accumulation of wealth, δεν φτιάχνω, ας πούμε, πλούτο στους μετόχους, αλλά την διανύμω για τους σκοπούς, είναι μια χαρά, γιατί κάνουμε πολλαπλασιασμό στις θέσεις εργασίας, βέβαια με τους όρους τους σωστούς. Δηλαδή πληρώνω τους φόρους μου, τις εργοδοτικές μου εισφορές, με απόλυτη διαφάνεια και ούτω καθεξής. Ακριβώς αυτό λέγαμε και χτες. Δηλαδή αλλάζει μετά αυτό που λέμε, όχι μέτοχοι, όχι η συσσόρευση του πλούτου στους ίδιους, το χρησιμοποιείς για περαιτέρω
εξέλιξη και ναι, και εκεί είμαστε, πιστεύω, και σαν κοινωνία, ξέρετε, μπορεί να σπάει λίγο αυτό το μόνο αυτές οι συγκεκριμένες νομικές μορφές, μόνο αυτού του τύπου εργασία, έχει απελευθερωθεί. Θα σας δώσω κι άλλο ένα στοιχείο. Η κυρία που παρουσίασα από την Ισπανία, που είναι καθαρά κερδοσκοπική η εταιρεία της, γιατί ψάχνει μέτοχο η γυναίκα για να... Ναι, το είπε. Μου λέει, Ανδρέα, θέλω μέτοχο για να μεγαλώσω, αλλά δεν θέλω και τον οποιονδήποτε. Δηλαδή, αν έρθει κάποιο ο οποίος απλά έχει λεφτά και δεν συμμερίζεται το όραμά της και τον τρόπο που σκέφτεται... Δεν μας κάνει. Δεν μας κάνει. Ναι, λογικό. Ναι, ναι. Ναι, ξεκινάμε από το όραμα και μετά σου λέει βρες τον τρόπο. Αλλά Μπράβο. να συμφωνήσουμε ότι όλοι θέλουμε να συνεργαστούμε με ένα όραμα και θα βρούμε πώς θα πάει. Το αντίθετο από ότι παλιά που ο εργαζόμενος απλά πήγαινε κάπου έτοιμα, αυτή είναι η όρη, εκτελείς, κάνεις, δείχνεις, αλλά ψυχήτε και σώματε δεν ήταν μαζί. κάπου Έβαλα στο chat και τα δύο links, δηλαδή το info Ναι, course το του είδα. Erasmus για όσους ενδιαφέρει και το ίδιο το πόρτα του Erasmus για νέους επιχειρηματίες το ευρωπαϊκό, το οποίο όμως είναι πάρα πολύ μεγάλο και γι' αυτό έχουμε φτιάξει το info course, το έχουμε μαζέψει λίγο και μπορείτε κάλλιστα να το διαδώσετε στα δίκτυά σας, είτε σε νέους είτε και σε έμπειρους επιχειρηματίες, γιατί το πρόγραμμα δεν είναι μόνο για αυτούς που θα φύγουν και θα πάρουν λεφτά, το πρόγραμμα βοηθάει και αυτούς που είναι ήδη εδώ πάνω από 3 χρόνια και θα τους έρθουν από το εξωτερικό κάποιοι να τους μεγαλώσουν με τις φερέσκες τους ιδέες. Ναι. Και αυτό το χρειαζόμαστε πιο πολύ ακόμα. Μην σας πω ότι Έτσι. να έρθουν, δηλαδή δεν γίνεται μόνο καλές προσπάθειες εντός, πρέπει να έρθουν και κάποιοι να βοηθήσουν και τα εντός, πέραν από κάποιους που θα εκπαιδευτούν, οπωσδήποτε να πάρουν και κάποια στοιχεία από έξω. Φανταστείτε που πάμε και λέμε στους αγρότες, μην γκέτε τα κλαδιά, κάντε τα άλλες πρακτικές και να του έρθει και μα λέει όχι, εσείς δεν ξέρετε, είστε στο γραφείο και έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Αλλά να έρθει ο Γάλλος που το κάνει και θα τους πει και με νούμερα ότι τι κέρδισε και τι γλίτωσε στα λεφτά για να τον πιστέψουν και να πάμε παρακάτω. Ναι, επί του πρακτέου. Πάντως εγώ βλέπω ότι με αφορμή το EFG είδα και κάποιες τράπεζες ελληνικές ή Πειραιώς που έχει, λέει, κάποια προγράμματα που βοηθάν τέτοιες επιδοτήσεις στην αγροοικονομία. Μακάρι. Δεν ξέρω αν συνεργάζεστε ή γνωρίζεστε. Όχι, εμείς μόνο το εκπαιδευτικό κομμάτι, δεν έχουμε σχέση με τα Καθαρά, ναι. Μόνο το εκπαιδευτικό. Μάλιστα, ωραία, ωραία. Ωραία. Αν έχουμε κάτι άλλο σχετικό με αυτά, όχι, νομίζω καλύφθηκα κιόλας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Αναστασία, να πούμε καλό απόγευμα. Να πούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τις παρεμβάσεις και τον κύριο Στεφανίδη. Θα σας στείλουμε όλες τις πληροφορίες και για το εργαστήριο της Θηρέας και για τα υπόλοιπα προγράμματα και για το carbon farming με email για να τα έχετε και εννοείται ότι είμαστε εδώ όλοι οι οργανισμοί για να σας απαντήσουμε σε ό,τι απορίες υπάρξουν. Βάλε και το link της Νέας Γεωργίας Νέας Γενιάς για την κυρία που ρώτησε κάτι για τα εργαστήρια. Δεν είχα προλάβει εγώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και είμαστε στη διάθεσή σας. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Καλό απόγευμα.